Στο επίκεντρο του διεθνούς ενδιαφέροντος για την εκμετάλλευση κοιτασμάτων υδρογόνων ανθράκων θα βρεθεί η Κρήτη, η οποία γίνεται η έδρα του πρώτου Ινστιτούτου Πετρελαϊκής Έρευνας. Την ίδρυση του Ινστιτούτου, το οποίο θα λειτουργεί υπό την ομπρέλα του ΙΤΕ και θα εγκατασταθεί στην Πολυτεχνείου Πολιτών Χανίων, ανακοίνωσε στη διάρκεια εκδήλωσης στο Κέντρο Αρχιτεκτονικής της Μεσογείου ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Γιώργος Σταθάκης. Ουσιαστικά έχει βασικό στόχο να στηρίξει την έρευνα γύρω από την αξιοποίηση υδρογόνων ανθράκων, τις περιβαλλοντικές και άλλες πλευρές αυτού του εγχειρήματος. Πρόκειται για το 8ο Ινστιτούτο του Ιδρύματος Τεχνολογίας Έρευνας που ιδρύεται εδώ στα Χανιά σε συνεργασία με το Πολυτεχνείο Κρήτης. Είναι κατά τη γνώμη μου μια εμβληματική πρωτοβουλία η ίδρυση αυτού του Ινστιτούτου σε ένα τομέα έρευνας που έχει σημαντικότατο οικονομικό και γεωπολιτικό ενδιαφέρον για τη χώρα. Το Ινστιτούτο Πετρελαϊκής Έρευνας θα λειτουργήσει στα πρότυπα των αντίστοιχων ερευνητικών ιδρυμάτων, τα οποία έχουν δημιουργήσει χώρες όπου πραγματοποιούνται έρευνες για υδρογονάνθρακες, όπως η Νορβηγία και η Μεγάλη Βρετανία. Η δημιουργία αυτού του Ινστιτούτου έχει σαν στόχο την επιστημονική έρευνα σε θέματα εντοπισμού, εξόρυξης και εκμετάλλευσης πετρελαίων, αλλά κυρίως σε θέματα που αφορούν τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις από όλες αυτές τις διεργασίες. Δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Η επιλογή των Χανίων ως η έδρα του νέου Ινστιτούτου οφείλεται στο διεθνές ενδιαφέρον που έχει προκαλέσει η ανάθεση των ερευνών για υδρογονάνθρακες σε δύο θαλάσσια οικόπεδα, νότια και δυτικά της Κρήτης, αλλά και στις δυνατότητες που παρέχει το Πολυτεχνείο Κρήτης, στο οποίο θα στεγαστεί το Ινστιτούτο. Για μας το Πολυτεχνείο Κρήτης είναι πολύ σημαντικό, γιατί τόσο από πλευράς έρευνας εκτελείται ένας μεγάλος αριθμός ερευνητικών έργων που σχετίζονται με το πετρέλαιο, είτε έχει να κάνει με την εξόρυξη, εκμετάλλευση, είτε με τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις, καθώς επίσης και επειδή λειτουργούμε ένα διεθνές μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών σε μηχανική πετρελαίου. Το Ινστιτούτο Πετρελαϊκής Έρευνας θα επιχειρήσει να μετατραπεί σε πόλο έλξης νέων επιστημόνων, αλλά και να προσελκύσει χρηματοδοτήσεις τόσο από ευρωπαϊκά προγράμματα όσο και από τον ιδιωτικό τομέα. Συνεπώς, εμείς θεωρούμε ότι είμαστε ασφαλείς και ότι τα οικονομικά ωφέλη, τα οποία είναι όπως ξέρετε τεράστια, θα βοηθήσουν πολύ την οικονομία των περιοχών που θα γίνουν αυτές τις δραστηριότητες. Συνολικά 35 στρέμματα παραχωρεί το Πολυτεχνείο Κρήτης στο ΙΤΕ, προκειμένου να ανεγερθεί κτίριο για τη στέγαση του Ινστιτούτου Πετρελαϊκής Έρευνας. Στο μεταξύ, το Ινστιτούτο θα λειτουργεί σε χώρο της Πολυτεχνείου Πόλης.